Γεια σας. Θέλω σήμερα να μιλήσουμε για κάτι που αφορά πολλούς ανθρώπους, αλλά συχνά δεν το καταλαβαίνουμε καλά. Πώς γίνεται δηλαδή και μερικοί άνθρωποι νιώθουν τόσο έντονα και επίμονα τα συμπτώματα? Δηλαδή, πώς γίνεται κάποιος να πονάει, να έχει πίεση ή ζάλη, ενώ οι εξετάσεις του βγαίνουν φυσιολογικές? Ένας βασικός μηχανισμός που μας βοηθάει να το καταλάβουμε ονομάζεται Somatization and Somatosensory Amplification. Στα ελληνικά θα το λέγαμε σωματοαισθητηριακή ενίσχυση. Είναι λίγο βαρύς ο όρος, αλλά κάποιοι άνθρωποι δίνουν υπερβολική σημασία σε κανονικές αισθήσεις του σώματός τους. Για παράδειγμα, όλοι μας νιώθουμε πότε-πότε την καρδιά να χτυπάει πιο γρήγορα, ή ένα μικρό μούδιασμα, ή ένα κόμπο στο λαιμό, ή μια πίεση στο στομάχι. Οι περισσότεροι θα το αγνοήσουμε. Όταν όμως υπάρχει αυτή η ενίσχυση, ο άνθρωπος εστιάζει πάνω σε αυτά τα σήματα. Τα βιώνει σαν πιο έντονα από ό,τι είναι και πολλές φορές τα ερμηνεύει σαν σημάδι ασθένειας. Έτσι, μια φυσιολογική αίσθηση αρχίζει να γίνεται πηγή ανησυχίας. Τι συμβαίνει μετά? Η ανησυχία κάνει το άτομο να παρατηρεί το σώμα του ακόμη πιο έντονα. Αυτή η συνεχής, θα λέγαμε, επιτήρηση οδηγεί σε νέες αισθήσεις. Γιατί όταν στρέφουμε την προσοχή μας στο σώμα, οι αισθήσεις φαίνονται πιο δυνατές. Και ο φόβος ότι κάτι πάει στραβά εντείνει τη σωματική ένταση. Και αυτό με τη σειρά του μπορεί να αυξήσει τους καρδιακούς παλμούς, τη δυσφορία στο στομάχι ή τον μυϊκό πόνο. Έτσι αρχίζει ένας κύκλος. Το σύμπτωμα προκαλεί ανησυχία, η ανησυχία περισσότερη προσοχή και η περισσότερη προσοχή εντονότερο σύμπτωμα. Με τον καιρό, ο άνθρωπος μπορεί να παγιδευτεί σε αυτόν τον κύκλο, νιώθοντας ότι κάτι έχει, ενώ οι εξετάσεις του συνεχίζουν να δείχνουν πως δεν υπάρχει οργανική πάθηση. Αυτό δεν είναι απλά μια θεωρία. Έρευνες έχουν δείξει ότι οι άνθρωποι που έχουν πολύ ψηλά σκορ σε ένα ειδικό ερωτηματολόγιο που μετράει αυτή την τάση, μέσω της κλίμακας SSA, είναι πιο πιθανό να αναφέρουν πιο πολλά και πιο έντονα σωματικά συμπτώματα, ακόμα και αν δεν έχουν ασθένεια. Μελέτες που έγιναν με μαγνητική τομογραφία δείχνουν ότι συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου, όπως η πρόσθεια έλικα του προσαγωγείου, εμπλέκονται στο πώς δίνουμε σημασία σε αυτά τα σωματικά συμπτώματα. Δηλαδή, δεν είναι κάτι φανταστικό. Ο εγκέφαλος όμως κυριολεκτικά μεγενθύνει τα σήματα. Άλλες μελέτες επίσης δείχνουν ότι η σωματοαισθητηριακή ενίσχυση συνδέεται συχνά με το άγχος για την υγεία. Όσο περισσότερο φοβάται κάποιος ότι θα αρρωστήσει από κάτι ή ότι είναι άρρωστος, τόσο πιο έντονα βιώνει τις αισθήσεις του σώματος. Αυτό ισχύει σε ενήλικες, αλλά εντοπίζεται επίσης έντονα κυρίως σε εφήβους και σε παιδιά που έχουν γονείς με σωματοαισθητηριακή ενίσχυση. Γιατί συμβαίνει αυτό? Υπάρχουν μερικοί βασικοί λόγοι. Πρώτα απ' όλα η προσοχή μας. Ό,τι παρατηρούμε το βιώνουμε πιο έντονα. Αν προσέξουμε για παράδειγμα τον καρδιακό μας παλμό, θα τον νιώσουμε πιο δυνατό. Δεύτερον, είναι οι προσδοκίες μας ή οι προβλέψεις μας. Αν κάποιος πιστεύει ότι ένα μικρό μούδιασμα είναι σημάδι σοβαρής ασθένειας, τότε ο φόβος του θα κάνει την αίσθηση πιο έντονη. Τρίτος λόγος είναι το άγχος. Όταν είμαστε αγχωμένοι, το σώμα αντιδρά με πραγματικά συμπτώματα. Ταχυκαρδία, εφίδρωση, στομαχόπονο. Αυτά θα τροφοδοτήσουν επιπλέον την ανησυχία. Και το τέταρτο είναι προσωπικοί και κοινωνικοί παράγοντες. Όπως η αλεξιθυμία, δηλαδή η δυσκολία να αναγνωρίζουμε αλλά και να ονοματίζουμε τα συναισθήματα, οι εμπειρίες της υγείας στην παιδική ηλικία, αλλά και ο τρόπος που τα social media και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μιλούν για ασθένειες. Όλα αυτά μπορούν να αυξήσουν την εστίαση στο σώμα. Θα ήθελα να δούμε όμως κάτι πιο πρακτικό.
Γιατί όλοι όσοι υποφέρουν από αυτήν την υπερευαισθησία στις σωματικές αισθήσεις μπαίνουν κάποια στιγμή στο γνωστό φαύλο κύκλο. Νιώθω ένα σύμπτωμα, ανησυχώ πιο πολύ. Το παρατηρώ περισσότερο, αυτό δυναμώνει. Και ξανά από την αρχή. Είναι πολύ σημαντικό να εξηγήσουμε στον άνθρωπο που του συμβαίνει ότι οι αισθήσεις του σώματος είναι πραγματικές. Δεν φαντάζεται πράγματα. Απλά αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο εγκέφαλος τους δίνει υπερβολική ένταση και σημασία. Ο μηχανισμός αυτός είναι γνωστός και μελετημένος και δεν σημαίνει ότι το άτομο πάσχει από κάποια σοβαρή ή κρυφή ασθένεια. Όταν οι εξετάσεις του δείχνουν ότι δεν υπάρχει οργανική αιτία. Και μόνο αυτή η κατανόηση μπορεί να μειώσει την ανησυχία, γιατί δίνει ένα πλαίσιο, ότι δεν είμαι ούτε τρελός ούτε άρρωστος. Αυτό που παθαίνω έχει εξήγηση. Και αν κάποιος έχει ήδη μπει στο φαύλο κύκλο, αν κάποιος νιώσει ότι κόλλησε σε ένα σύμπτωμα, εκεί πρώτα απ' όλα σταματάει και ονομάζει το φαινόμενο. Αυτό που παθαίνω τώρα είναι σωματοαισθητηριακή ενίσχυση. Δεν είναι επικίνδυνο. Έπειτα μπορεί να κάνει μια μικρή άσκηση αναπνοής. Να εισπνεύσει για 4 δευτερόλεπτα, να κάνει μια παύση, ένα κράτημα για 4 δευτερόλεπτα, για άλλα 4 δευτερόλεπτα εκπνοή και ακόμη μια παύση για 4 δευτερόλεπτα. Και αυτό να το κάνει για μερικά λεπτά. Αυτό βοηθάει το σώμα να ηρεμήσει. Ένα ακόμη που θα μπορούσε να κάνει είναι να μετατοπίσει την προσοχή. Δηλαδή να κάνει κάτι απλό και χειροπιαστό. Να σηκωθεί να περπατήσει, να τηλεφωνήσει σε κάποιο φίλο του, να φτιάξει μια λίστα και να πάει στο σούπερ μάρκετ για ψώνια, κάτι που να σπάσει τη συνεχή παρατήρηση του σώματος. Και τέλος, χρειάζεται να κάνει μια αξιολόγηση. Έχω ξαναπεράσει τέτοιο επεισόδιο. Ναι. Πέρασε. Ναι. Άρα θα περάσει και τώρα. Κάθε φορά που το κάνει αυτό, δίνει στον εαυτό του την εμπειρία ότι το σύμπτωμα δεν είναι σταθερό, ότι δεν είναι μόνιμη απειλή. Και σιγά σιγά μαθαίνει να μην δίνει σε κάθε αίσθηση περισσότερη σημασία από ό,τι της αναλογεί. Η σωματοαισθητηριακή ενίσχυση είναι ένα φαινόμενο που δείχνει πως το μυαλό και το σώμα αλληλεπιδρούν. Δεν πρόκειται για φαντασία, αλλά για έναν τρόπο με τον οποίο ο εγκέφαλος μας κάνει να νιώθουμε τις αισθήσεις πιο δυνατά. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε σωματοποίηση, σε συμπτώματα δηλαδή που μας ταλαιπωρούν ενώ οι εξετάσεις είναι εντάξει. Το καλό είναι ότι σήμερα γνωρίζουμε περισσότερο για το μηχανισμό αυτό και μπορούμε να βοηθήσουμε με παρεμβάσεις που μειώνουν την ανησυχία, αλλά και με μια πιο ισορροπημένη σχέση με το σώμα μας. Με απλά λόγια, πολλές φορές το πρόβλημα δεν είναι τόσο στο σώμα, όσο στον τρόπο που ο νους μας μεγενθύνει τα σήματα που το σώμα στέλνει. Το σώμα σου δεν σου λέει ότι είσαι άρρωστος. Σου λέει ότι ο νους σου έβαλε το μεγεθυντικό φακό πάνω του. Αν τον κατεβάσεις, τα σήματα μικραίνουν και ξαναβρίσκεις την ισορροπία. Αν μάθουμε να το αναγνωρίζουμε αυτό, μπορούμε να σπάσουμε το φαύλο κύκλο και να ζούμε με περισσότερη ηρεμία. Μπορείτε να το κοινοποιήσετε ελεύθερα αυτό το βίντεο σε όποιον γνωρίζετε ότι μπορεί να ταλαιπωρείται από σωματοαισθητηριακή ενίσχυση ή έχει θέματα άγχους υγείας, γιατί μπορεί να του φανεί χρήσιμο. Σας ευχαριστώ πολύ.